Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Αυτή τη φορά θα κάνουμε pedicure. Το ποδαράκι αυτό είναι του άντρα μου. Εδώ θέλω να διευκρινίσω δύο πράγματα. Πρώτον, το νύχι αυτό είναι χρόνια έτσι. Κάποτε όταν ήταν σε νεαρή ηλικία είχε πέσει κάτι βαρύ πάνω στο πόδι του και έγινε έτσι. Στην πορεία ήταν ακόμα χειρότερο, ήταν πολύ πιο χοντρό από ό,τι βλέπετε τώρα. Δεν ήθελε να πάει στο νοσοκομείο να το βγάλει και φοβάται και ντρέπεται και γενικά θεωρεί ότι εγώ κάνω καλή δουλειά. Δεν είμαι ποδολόγος. Είμαι πιο πολύ αισθητικής, οπτικής ομορφιάς. Έχω τελειώσει ποδολογία 2 χρόνια στα ΙΕΚ. Τι μπορώ να πω, δεν είναι αυτές οι γνώσεις που θα μπορούσα να πω ότι έγινα ποδολόγος. Σίγουρα θέλει παραπάνω γνώσεις που θα τις αποκτήσω, εγώ είμαι σίγουρη. Ήδη έχω βρει κάποια σεμινάρια. Προς το παρόν το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να το καθαρίζουμε και να το λεπταίνουμε κάθε φορά, επειδή φορώντας τα παπούτσια για πολλή ώρα αρχίζει και πονάει όλο το δάχτυλο του ποδιού, γι' αυτό και έχει βγάλει σκλήρινση εδώ πέρα στο εξωτερικό πλάι. Αν τη βλέπετε τώρα θα τη δουλέψουμε λίγο πιο αργά. Δυστυχώς δεν έχω τις φωτογραφίες να σας δείξω πώς ήταν πριν. Εγώ το πιάσα περίπου, δεν ξέρω, 2 χρόνια δεν έχει. Και εκείνο με πόλεμο δεν ήθελε με τίποτα, απλά πονούσε πλέον τόσο πολύ που δεν γινόταν αλλιώς. Σίγουρα μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα έχει καλυτερέψει κατά πολύ και πλέον νομίζω ότι ευχαριστιέται από όλη αυτή τη διαδικασία του pedicure. Λοιπόν, να σας πω τι κάνουμε τώρα εδώ πέρα. Με μια φρεζά της αρισκίας σας, εγώ έπιασα αυτήν που μου αρέσει, καθαρίζουμε τον νύχι γύρω-γύρω και τώρα είπαμε πως θα πρέπει να λιπτίνουμε τον νύχι. Θα λιπτίνουμε όμως μόνο από τη μέση και μετά, εκεί που βλέπουμε ότι είναι νεκρό το νύχι. Εδώ χρησιμοποιώ μια βάση με καπελάκι. Το καπελάκι είναι 80 grit, είναι αρκετά σκληρό για να κάνει αυτή τη δουλειά που θέλω. Αν παρατηρήσετε προσεκτικά το βίντεο, όταν θέλω να αφαιρέσω στρώσεις λίγο παραπάνω, δουλεύω με τη γωνία της φρέζας. Όταν θέλω να λιάνω κάπως την επιφάνεια, δουλεύω με όλη την επιφάνεια του καπέλου. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή είναι αρκετά χοντρό το νύχι, όλη την ώρα θέλω να αφαιρέσω, οπότε σχεδόν όλη την ώρα δουλεύω με την άκρη της φρέζας. Απλά αλλάζω τη γωνία και τη στάση του χεριού μου. Ο τροχός μου δουλεύει στο maximum γιατί θέλω να αφαιρέσω στρώσεις. Απλά δεν πατάω πολύ επειδή το φρεζάκι, το καπέλο αυτό έχει αρκετά grit, οπότε δεν θέλω να μου γδάρει και το δέρμα γύρω-γύρω. Δουλεύω προσεκτικά και τοπικά. Το μεγάλο μας νύχι συνήθως έχει αρκετή επιφάνεια, οπότε δουλεύω μία στο ένα σημείο, πάω στο άλλο σημείο, επειδή αν τρίβω στο ίδιο σημείο συνέχεια, αρχίζει και θερμαίνεται αυτή η περιοχή και φέρνει πόνο. Έχει αρκετό πάχος στο αυτό το νύχι, πρέπει να αφαιρέσουμε όλο αυτό το πάχος που είναι ενοχλητικό, θέλω να πω. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι από κάποια στιγμή και μετά θα πονέσει. Το νύχι είναι μια σκλήρινση που προστατεύει τα δάχτυλά μας. Και αφού δεν έχω σκοπό να το καλύψω, θα πρέπει να φροντίσω να μην πονάει μετά, αφού είναι μέσα στα παπούτσια. Γι' αυτό, αφού έχω πάρει τα πολλά με μια σκληρή μεγάλη φρέζα με το καπελάκι εκείνο, πρέπει τώρα να δουλέψω λίγο πιο τοπικά με μια πιο μικρή φρέζα, λίγο πιο λεπτή. Παίρνω αυτήν που βλέπετε στο βίντεο, σας την έχω δείξει αρκετές φορές νομίζω, την πήρα από αρτέσιο. Ειλικρινά είναι απίστευτη, κάνει ακριβώς αυτό που πρέπει. Έχει κόκκινο κρίκο, είναι πλαστικός ο κρίκος, γι' αυτό τον έχω βγάλει, με ενοχλεί στην αποστήρωση. Λιώνει από μεγάλες θερμοκρασίες, από υψηλές θερμοκρασίες μέσα στον κλίβανο. Δεν ξεχνάω επίσης να ξεσκονίζω την περιοχή αυτήν, να έχω μια καθαρή εικόνα μπροστά μου. Και στο τέλος πάντα βάζω μία δόση αρκετή remover γύρω-γύρω εδώ στο δέρμα, στα πετσάκια γύρω-γύρω, να μαλακώσει ακόμα περισσότερο. Στο τέλος απλά θα πρέπει να σκουπίσουμε όλο αυτό το μαλακό δέρμα που θα δουλέψει το remover. Λοιπόν, έχουμε πάει τώρα στη σκλήρινση που είπαμε, που υπάρχει στο πλάι. Αν βλέπετε καλά εδώ πέρα, αυτή η σκλήρινση στην ουσία
είναι τοπική, είναι ακριβώς εδώ πέρα στο πλάι, στο σημείο που τρίβεται με το παπούτσι. Επειδή πονάει από κάποια στιγμή και μετά το νύχι, δεν είναι βολικά το πόδι μέσα στο παπούτσι και γι' αυτό εμφανίζεται σιγά σιγά αυτή εδώ η σκληρή περιοχή. Επηρεάζεται φυσικά και όλο το υπόλοιπο δάχτυλο, ευτυχώς δεν πάει σε υπόλοιπη επιφάνεια του ποδιού, είναι μόνο το δάχτυλο το μεγάλο που είναι προβληματικό. Παρόλα αυτά έχει και στην υπόλοιπη επιφάνεια του δαχτύλου σκληρύνσεις, τις οποίες θα τις δουλέψουμε σε λίγο. Αφού η κόκκωση της φρέζας είναι αρκετά σκληρή, είναι αρκετά μεγάλη, προσπαθώ στην αρχή, τώρα που είναι σκληρή, να δουλέψω τις πιο σκληρές περιοχές. Γι' αυτό ξεκίνησα με τον νύχι και τώρα δουλεύω την πιο σκληρή περιοχή στο δάχτυλο. Δουλεύω με την άκρη της φρέζας, εκεί με τη γωνία, για να μπορέσει να πάρει τα πιο σκληρά σημεία. Αποφεύγω να πηγαίνω στο ζωντανό, στο δέρμα που είναι μαλακό. Κάπου αν παρατηρείτε, βάζω το δάχτυλό μου σε αυτή την περιοχή να αποφύγω να ανέβει η θερμοκρασία. Δηλαδή πατώντας με το δάχτυλό μου, κατευθείαν κρυώνει αυτή η περιοχή και μπορώ να συνεχίσω τη δουλειά μου. Εδώ τώρα έχουμε φύγει στην υπόλοιπη επιφάνεια του δαχτύλου, εδώ στο κάτω μέρος. Βλέπετε εδώ δουλεύω με όλη την επιφάνεια της φρέζας. Εδώ θέλω πιο πολύ να λιάνω το δέρμα. Και όταν θέλω να αφαιρέσω μια περιοχή λίγο παραπάνω, όταν βλέπω ότι υπάρχει μια σκλήρυνση παραπάνω, δουλεύω πάλι με τη γωνίτσα της φρέζας, ύστερα πάλι περνάω με όλη την επιφάνεια για να λιάνω αυτό το σημείο. Ο τροχός μου συνεχίζει και είναι στο maximum. Απλά αλλάζω τη στάση του χεριού και τη στάση της φρέζας. Εξαρτάται τι θέλω ακριβώς να κάνει η φρέζα. Πριν ξεκινήσω οτιδήποτε να κάνω στα πόδια, πάντα τα μουλιάζω. Ειδικά όταν το pedicure γίνεται τον χειμώνα. Όταν βγάζουμε τα ποδαράκια μας από το παπούτσι, πάντα νομίζουμε ότι κάτι μυρίζει παραπάνω. Και να έχουμε καθαρά τα πόδια μας, πάλι υδρώνουν μέχρι να φτάσει στην τεχνίτρια, πάλι είναι κάμποση ώρα. Επειδή δεν θέλω να νιώθουν άβολα τα κορίτσια μου, πάντα τα βάζουμε σε νεράκι, αυτό και χαλαρώνει και δίνει μία ασφάλεια, να το ονομάσω. Εκτός αυτού μαλακώνουν τα νύχια που είναι σκληρά και κόβονται και πιο εύκολα, μετά μπορείς να δώσεις σχήμα πιο σωστό. Μαλακώνει και το δέρμα και το δουλεύουμε πιο εύκολα ύστερα. Αφού τελειώσουμε με τη φρέζα τη σκληρή, πρέπει να περάσουμε με την ράσπα ή με μία φρέζα λιγότερης κόκκωσης, που να είναι πιο λεπτής κόκκωσης, να λιάνουμε την επιφάνεια που έχουμε δουλέψει μόλις τώρα. Μ' αρέσει να ολοκληρώνω το pedicure με τη ράσπα, επειδή η ράσπα έχει πιο μικρή κόκκωση από ό,τι είπαμε τώρα και έχει μεγαλύτερη επιφάνεια, δουλεύει μεγάλες περιοχές και λιάνει το δέρμα καλύτερα από ότι αν το κάναμε με μία φρέζα πιο λεπτής κόκκωσης. Δεν θα μας φάει τόσο χρόνο, θέλω να πω. Η ράσπα συνήθως έχει δύο πλευρές διαφορετικής σκληρότητας. Η καφέ συνήθως είναι πιο σκληρή. Μπορούμε να περάσουμε και με τη μαύρη που είναι για λίανση και ύστερα να περάσουμε είτε peeling και να ολοκληρώσουμε με κρέμα, είτε μπορούμε να βάλουμε απλά μία κρέμα στα πόδια και είμαστε εντάξει. Θέλω να επιστρέψουμε λίγο στο νυχάκι μας που είχαμε βάλει remover, αν θυμάστε καλά. Έχει μαλακώσει το δέρμα γύρω γύρω, παίρνω με ένα ξυλάκι, το σμπρώχνω λίγο προς τα πίσω και βγάζω αν υπάρχουν κάπου τα υπολείμματα δέρματος. Μπορεί να είναι και η σκόνη την οποία είχαμε σε μεγάλη ποσότητα εδώ πέρα, αφού τρίβαμε αρκετή ώρα και τρίβαμε όχι μόνο το δέρμα αλλά και τον νύχι, οπότε όλα αυτά μαλακώνουν με τη χρήση του remover και τα αφαιρούμε με το ξυλάκι προσεκτικά από παντού. Με αυτό το βήμα έχουμε ολοκληρώσει το pedicure, δεν χρειάζεται κάτι άλλο, αφού είναι αντρικό pedicure,
δεν χρειάζεται κάλυψη, εννοείται πως δεν θα κάνουμε χτίσιμο εδώ πέρα. Για τον χειμώνα δεν το θεωρώ αναγκαίο, για το καλοκαίρι στις γυναίκες συνήθως χτίζω, καλύπτω, έτσι φτιάχνουμε ένα νυχάκι που να είναι όμορφο οπτικά, να φαίνεται ωραίο αφού φοράμε ανοιχτά παπούτσια. Αυτό όμως μόνο για το καλοκαίρι, τον χειμώνα καλύτερα όχι. Στο τέλος ποτίζω με αντιφουγγάλ από την εταιρεία EMI όλο το νυχάκι που δουλέψαμε, αυτό εδώ που είναι προβληματικό, και φυσικά όπου και αν πάει ο άντρας μου πάντα παίρνει αυτό το φάρμακο μαζί. Το πήραμε, έχει 3 μήνες παραπάνω, όχι, δηλαδή είναι τρίτη φορά αυτή που βάζουμε, δεν έχει μαυρίσει το νύχι από τότε. Στην ουσία είναι αντισηπτικό για πρόληψη του μύκητα. Βοηθάει πάρα πολύ καλά στην ονυχόληση, το έχω δοκιμάσει, και επίσης βοηθάει στην ανάπτυξη του νυχιού. Θέλω να σας δείξω τα καπελάκια εδώ πέρα, συνήθως τα παραγγέλνω 100-200 μαζί επειδή τα αλλάζω σε κάθε πελάτη. Παίρνω τα συγκεκριμένα grid σε ένα σακουλάκι, έχω και πιο μικρής κόκκωσης. Με το 80 που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, δούλεψα σε αυτό το βίντεο, είναι ιδανικό για πολύ σκληρές περιοχές. Επίσης δουλέψαμε το νύχι με αυτό εδώ το καπελάκι. Αυτό το βάζουμε σε τέτοιου είδους βάση, σίγουρα έχετε τέτοια. Το μόνο πρόβλημά μου είναι ότι μερικές φορές όταν έρχονται τα καπελάκια είναι λίγο πιο μεγάλα ή πιο μικρά από τη βάση, οπότε αντίστοιχα ή θα φεύγουν από τη βάση και βάζω βαμβάκι και ανάμεσα για να μην φεύγουν, ή θα είναι πιο μικρά και δεν μπαίνουν καλά στη βάση. Όπως έπαθα αυτή τη φορά, αν προσέξετε στο βίντεο, δεν μπήκε καλά το καπελάκι μέσα στη βάση. Εδώ πέρα σας δείχνω το 100 καπελάκι, βλέπετε τη διαφορά που υπάρχει με το 80, δεν μπορώ να το πιάσω κιόλας. Νομίζω η διαφορά είναι οπτικά εμφανίσιμη. Με την κόκκωση να θυμάστε, όσο μεγαλύτερος είναι ο αριθμός, τόσο πιο λεπτή η κόκκωση είναι, τόσο πιο καλή είναι για λίανση. Με τις ράσπες γίνεται το ίδιο, συνήθως η μία πλευρά είναι πιο σκληρή, η άλλη πιο μαλακιά, οπότε δουλεύουμε πρώτα τη μία πλευρά που είναι πιο σκληρή και ύστερα λιάνουμε με την πιο λεπτή κόκκωση. Αυτά ήταν για σήμερα, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου, μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe, τα λέμε στα επόμενα βίντεο, γεια σας!